Θα τεστάρω την επιστροφή στο σπίτι, τα αυτόματα δηλαδή που έχει, και το κλείσιμο τηλεκατεύθυνση, δηλαδή το fail safe. Οπλίζω, απογειώνομαι σε mode GPS, γιατί με το ένα χέρι κρατάω το κινητό, οπότε δεν είναι και πολύ εύκολα τα πράγματα. Οπότε θα κάνει την περισσότερη δουλειά μόνο του, αυτό πετάει ουσιαστικά μόνο του. Θα το στέλνω λίγο πιο μακριά. Εκεί. Και τώρα του ενεργοποιώ την λειτουργία return to lunch, return to home δηλαδή, επιστροφή. Εγώ δεν κάνω κάτι, μόνο τα κάνει όλα. Κατεβαίνει τα πρώτα μέτρα γρήγορα και μετά ουσιαστικά κατεβαίνει σιγά σιγά και κάνει κάποιες διορθώσεις. Να βρεις τα κατεύθυνση. Θα κάτσει κάτω και θα κλείσει και τα μοτέρ του. Λοιπόν, και τώρα θα κάνω την ίδια διαδικασία, μόνο που θα κλείσω την τηλεκατεύθυνση. Στείλω λίγο πιο μακριά. Τώρα στείλω ακόμα πιο. Κλείνω τηλεκατεύθυνση. Ακολουθεί κανονικά τη διαδικασία, σαν να γυρνάει στο σπίτι που λέμε, return to lunch. Μόνο που είναι κλειστή η τηλεκατεύθυνση. Μετά θα φρενάρει, θα κάνει και μια διόρθωση και θα προσγειωθεί.